Γεια σας, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο. Με λένε Σοκράτη και θα σας δείξω τώρα πώς μπορείτε να κάνετε μια μετατροπή σε μια σφαίρα Elite. Χρειαζόμαστε τρία υλικά. Μια κόλλα υγρή, μια πινέζα και μια σφαίρα. Λοιπόν, θα σας δείξουμε τι θα κάνουμε τώρα. Παίρνουμε τη σφαίρα και την αφήνουμε κάτω. Ανοίγουμε την κόλλα και ρίχνουμε κόλλα πάνω στην πινέζα. Και βάζουμε και λίγη κόλλα μέσα στη σφαίρα και βάζουμε τη σφαίρα μέσα. Χωρίζουμε λίγο από έξω. Και περιμένουμε να στεγνώσει. Και όπως βλέπετε η σφαίρα κόλλησε το καρφί μέσα εδώ και όπως βλέπετε δεν βγαίνει, προσπαθώ αλλά δεν βγαίνει. Οπότε έχουμε συνειδητοποιήσει ότι έχει κολλήσει. Αυτό ήταν το βίντεο μου. Ευχαριστώ που το είδατε μέχρι το τέλος. Θα υπάρξουν και άλλα βίντεο, μην ανησυχείτε. Θέλω να κάνετε like και subscribe γιατί θα με βοηθήσει να κάνω και τα υπόλοιπα βίντεο. Ευχαριστώ, γεια σας.